Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, Ninja Melon εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Skywars. Θα αρχίσουμε μια νέα σειρά Skywars και θα προσπαθούμε να γυρίζουμε βίντεο συνέχεια. Ο λόγος που δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό ήταν ότι το PC μου κράσαρε συνεχώς, με αποτέλεσμα να μην μπορώ να γυρίσω καθόλου βίντεο όμως. Κράσαρε τόσο που νευρίαζα όταν έπαιζα. Δεν μπορούσα να ακουνηθώ καν. Ούτε καν Call of Duty δεν μπορούσα να παίξω. Δεν μπορούσα να παίξω τίποτα ρε. Ωραία. Φύγε. Τώρα δεν θέλω να μου χωθεί αυτός έτσι απότομα ρε. Μπέσα τώρα, δεν θέλω να χωθεί. Πω είναι και enchanted. Δεν πρέπει να έρθει εδώ πέρα με τίποτα. Με τίποτα όμως. Όχι, με τίποτα. Τα παίζουμε όλα για το victory. Τα παίζουμε όλα για το victory, τέλος. Μην έρθεις ρε man. Τα παίζουμε όλα για το victory. Go away. Φύγε ρε man. Όχι, τα παίζουμε όλα για το victory, εμείς δεν θέλουμε τέτοια. Όχι, δεν γουστάρουμε. Δεν γουστάρουμε ρε man. Δεν γουστάρουμε να πούμε. Ναούμε, δεν γουστάρουμε. I got no snowballs. Ρε. Φλόρε. Τι κάνεις? Τώρα θα καθόμαστε και θα κοιταζόμαστε ρε. Τι θα κάνουμε, θα κοιταζόμαστε? Κάνουμε τους ερωτευμένους, Για έλα μάν μου. Για έλα. Έλα ρε μάν. Είσαι golden apples. Είσαι άδικος ρε μάν. Είσαι πολύ άδικος. Δεν έρχεται κανείς. Είμαστε εγώ, αυτός κι άλλος ένας. Και καθόμαστε και κοιταζόμαστε. Άντε γεια. Τώρα ο άλλος λογικά, ο Πασόρι μου έβγαλε ένα μήνυμα, θα είναι στη μέση και θα είναι τούμπανο. Δεν είναι στη μέση και δεν είναι τούμπανο. Ωραία. Πού είσαι ρε μάν μου, με κάνεις να τρομάζω. Πού είσαι ρε μάν. Game ends in 5 minutes. Να σε. Ωχ, όλος δεν πέθανε. Τι φάση. Δεν ψοφάς.
Τι να κάνουμε ρε φίλε. Έτσι το θέλεις, έτσι και έγινε. Gem case. Πού είναι αυτός τώρα? Ούτε καν το να... Πού παίζει να είναι ρε το τυπάς? Ρε μάν μου, πού είσαι? Κι άλλο ρε φίλε μου. Μαν μου, δεν θα πάμε καλά μαν μου. Το game τελειώνει σε λίγο. Και εμείς κάνουμε παιχνιδάκια, παίζουμε κρυφτό. Ρε, τελειώνει σε 3 λεπτάκια και θα έρθει ο Δρακούλης. Και αν έρθει ο Δρακούλης, τι θα πάθουμε? Πού είναι ρε? Ρε, γιατί δεν έρχεται, πού είναι? Ρε, δεν μπορώ να καταλάβω πού είναι ρε. Πού παίζει να είναι? Πού παίζει να είναι ρε? Σε 2 λεπτά τελειώνει. Νάτος. Σε παρακαλώ, μακριά. Oh my G, sudden death. Και εκτός αυτού τα παίζω όλα για το Victory. Σε παρακαλώ, Δρακούλη, όχι. Όχι, Δρακούλη. Όχι. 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 Γιατί? Γιατί? Chicken. Γιατί? Γιατί ρε φίλε? Γιατί? Λοιπόν παιδιά, τα λέμε στο επόμενο game. Και επιστρέψαμε μετά από μια άδικη ήττα. Πολύ άδικη όμως. Δεν ήταν καθόλου καλό αυτό που έκανε. Καθότανε και περίμενε. Αυτό εγώ το κρατάω για μια ζωή. Ήτανε που δεν νευρίασα. Το είχαμε. Το είχαμε για πλάκα. Για να κρυβότανε παίζει να ήταν ό,τι πιο νουμπάς μπορούσε να βρεθεί στη γη ρε. Και σε έχω δει ότι θες να με ρίξεις. Σε έχω δει.
φάση, γιατί με βαράει έτσι. Αν ήταν hacks, πείτε εδώ στο comment. Καλησπέρα παιδιά, γυρίσαμε και εντάξει, νομίζω ότι αυτός που με σκότωσε στο προηγούμενο βίντεο ήταν hacker. Αν δεν ήτανε, πείτε το μου στα comments. Εγώ νομίζω ότι ήτανε. Τώρα ό,τι πιστεύετε εσείς, δεν ξέρω. Ό,τι νομίζετε εσείς. Μαν μου. Α, εντάξει. Εντάξει, μαν μου, νόμιζες ότι μ' είχες, αλλά δεν μ' είχες. Είχα ecologist kit. Και εγώ κάτι είχα. Γάτα. Σε είδα ότι θες να με σκοτώσεις. Όχι, σε είδα. Χάχα, γάτι. Λάβα. Hot lava beach. Τι να κάνω ρε φίλε, να χωθώ. Αν χωθώ πιστεύω θα πεθάνω. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Παίζει να μην πέθανε, όχι. Τώρα ας τον φάει εκείνον και ας παίξουμε ένα Βιέννα. Έχει δυνατό bow, ρε. Ωραία, έχει και σκέλετον τώρα, την κάτσαμε. Πολύ καλά. Σταμάτα με τον bow, ρε. Έλα εδώ αν δεν είσαι κότα, έλα εδώ. Έλα εδώ να τα πούμε. Έλα. Wow. Έλα. Χαμογέλα. Με πέτυχε. Πω είναι δύσκολο fight, τι θα το κάνουμε αυτό. OMG. Επιστρέψαμε μετά από ένα fail jump, προσπαθώντας να πάρουμε ένα win. Πάμε ρε, να προσπαθήσουμε ρε. Μπα. Παραλίγο να μπει από κάτω.
αμάν μου, το πήρα. Τώρα αυτό στο mid είναι πόπα. Είναι πολύ πόπα. Πώς θα σκοτώνεις τώρα αυτόν εκεί? Πώς? Όχι, πες μου πώς. Δύσκολα. Όχι! Αν με σκότωνα θα νίκαγα. Όχι ρε. Δεν πειράζει. Προσπαθήσουμε για το Victor. Επιστρέψαμε προσπαθώντας για ένα win. Μόνο που από ό,τι βλέπω δεν παίζει να το κάνουμε μέχρι το τέλος του βίντεο. Ωπα φίλε. Τρόμαξα πάρα πολύ. Ωπω, η καρδιά με έκανε ντουπ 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 ντουπ. Καλύτερα να φουλάρουμε. Επιτέλους! Ναι, επιτέλους victory ρε! Ωραία. Λοιπόν παιδιά, εδώ πέρα ήταν και το τέλος του σημερινού μας βίντεο. Μέχρι το επόμενο, γεια σας.